γεια σας, καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Πάμε να φτιάξουμε σήμερα κυριακάτικο φαγητό, ωραίο, νόστιμο, αρνάκι κοκκινιστό γιουβέτσι. Λοιπόν, μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίηση στα βίντεό μου, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μου, ό,τι θέλετε να έρθετε στις ομάδες μας Μαγειρικές Απολαύσεις και Γιώργος Ζόλης Μαγειρικές Απολαύσεις. Γράψτε μου ένα σχόλιο από που με βλέπετε ή αφήστε μου μια καρδούλα γιατί με βοηθάτε πάρα πολύ με αυτό. Και τώρα πάμε να σας δείξω την εκτέλεση και τα υλικά. Ανάβουμε τη φωτιά μας full. Θα προσθέσουμε ελαιόλαδο, να καλύψουμε τον πάτο της κατσαρόλας, περίπου 100 με 150 γραμμάρια. Θα περιμένουμε να ζεσταθεί λιγάκι. Και εδώ έχω μερίδες από αρνί, το οποίο μόλις ζεσταθεί λιγάκι θα τις βάλω μέσα. Η φωτιά μας έχει ζεσταθεί λιγάκι. Πάμε να θωρακίσουμε τώρα το κρέας. Το κρέας είναι περίπου 1.200, έτσι. Αφήνουμε να σοταριστεί καλά. Αφού θωρακιστεί από τη μία πλευρά, θα γυρίσουμε και το ίδιο πράγμα θα κάνουμε και για όλες τις υπόλοιπες πλευρές. Δηλαδή προσπαθούμε να θωρακίσουμε καλά το κρέας μας. Αφού αφήσαμε 1-2 λεπτά να σοταριστεί και από την επόμενη πλευρά, θα βάλουμε ένα μεγάλο κρεμμύδι. Τρεις σκελίδες κόρδο, 5 μπαχάρια και συνεχίζουμε το σοτάρισμα. Μπορούμε να βάλουμε πιπέρι. Εγώ ξέρετε κλασικά θα βάλω και λίγη καπνιστή παύρικα, μου αρέσει πάρα πολύ, την βάζω σε όλα με τα φαγητά. Ανακατεύω λιγάκι και αφήνω να σοταριστούν. Μόλις ακούσετε αυτό το θόρυβο, σημαίνει ότι έχει φύγει η υγρασία από μέσα. Γυρνάμε λίγο το κρέας. Κοιτάξτε πως έχει καραμελώσει. Θα βάλω 2 κουταλιές της σούπας πελτέ. Και θα βάλω και μισό κουταλάκι με ένα του γλυκού ζάχαρη. Τη ζάχαρη τη βάζουμε για 2 λόγους. Ο ένας είναι για να καλοβράσει το κρέας και ο άλλος είναι για να ισορροπήσει τη γεύση του πελτέ. Επειδή ξέρετε ότι ο πελτές είναι λίγο ξινός. Στα θέματα των μπαχαρικών, έτσι εγώ όπως είδατε έβαλα μόνο μπαχάρι. Σε όσους αρέσουν τα μπαχαρικά μπορείτε να βάλετε και δάφνη, μπορείτε να βάλετε και κανέλα. Έτσι, εμένα δεν μου πολύ αρέσουν πολύ τα μπαχαρικά γιατί αλλάζουν τη γεύση του φαγητού. Αλλά αυτά είναι γούστα. Αφήστε λιγάκι να σοταριστεί καλά ο πελτές με το λαδάκι που έχει βγάλει το αρνί. Έτσι. Θα κάνουμε ένα τελευταίο γύρισμα. Το κρέας σας πρέπει να είναι έτσι. Βλέπετε. Το σοτάρισμά σας θα κρατήσει περίπου για 7 με 10 λεπτά. Σε αυτό το σημείο θα βάλουμε μία κούπα χυμό ντομάτας, δύο κούπες καυτό νερό να σκεπάσει λίγο το κρέας, ανακατεύουμε λίγο, χαμηλώνουμε τη φωτιά μας. Αν έχετε στο 9 θα το βάλετε στο 6, αν έχετε διαβάθμιση μέχρι το 3 θα το βάλετε στο 2. Θα σκεπάσουμε και θα το αφήσουμε να σιγοβράσει τουλάχιστον για 1 ώρα. Έχει περάσει μισή ώρα, εννοείται ότι αν χρειάζεται να προσθέσετε νεράκι θα το κάνετε, έτσι. Μια χαρά βράζει το κρεατάκι μου. Λοιπόν, σε αυτό το σημείο θα βάλω αλάτι. Πάντα δεν βάζουμε αλάτι από την αρχή, το βάζουμε λίγο προς το τέλος. Γυρνάμε λιγάκι και τώρα αφήνουμε να σιγοβράσει μέχρι να ετοιμαστεί. Πώς καταλαβαίνουμε ότι ετοιμάστηκε?
τσιμπάμε με ένα πυρουνάκι και βλέπουμε το κρέας μας αν είναι μαλακό. Λοιπόν, έχει περάσει περίπου 1,5 ώρα, εγώ το έχω τσεκάρει, σας το ξαναλέω και πάλι, όμως είναι ανάλογα το κρέας σας, έτσι μπορεί να κάνει και 2 ώρες να βράσει. Δεν είναι απαραίτητο δηλαδή όσο έκανε το δικό μου να κάνει και στο δικό σας. Απλά το τσιμπάτε, βλέπετε εάν τσιμπιέται με ένα πυρούνι και προχωράτε στη διαδικασία. Έχω ανάψει το φούρνο μου 200 βαθμούς αντιστάσεις πάνω κάτω. Θα βάλω τις μερίδες μου μέσα σε ένα πυρέξ. Εμένα φεύγει και από το κόκαλο για να φανταστείτε. Τόσο καλά ψημένο είναι. Με ένα πυρουνάκι θα μου βγάλετε τα μπαχάρια. Καλό είναι να μην το βρίσκει ο άλλος όταν θα ξεκινήσει να τρώει. Ωραία. Θα πάρουμε τώρα το ζουμάκι και θα το βάλουμε στο πυρέξ. Το βάζουμε στο φούρνο και το αφήνουμε να ξεκινήσει να πάρει μία βράση για να μπορέσουμε να ρίξουμε το κρυθαράκι μας. Όπως βλέπετε το είχα βάλει στο φούρνο, έχει ξεκινήσει ο βρασμός. Εγώ θα βάλω μία κούπα κρυθαράκι σε όλο το φαγητό. Έτσι. Η αναλογία είναι μία κούπα κρυθαράκι, 3 κούπες ζουμάκι. Για όσους δεν ξέρουν, κοιτάξτε πόσο έχει γίνει το κρέας, λιώνει, βγαίνει από το κόκαλό του. Λοιπόν, θα γυρίσουμε τώρα λίγο και το κρέας, γιατί δεν θέλουμε να ξεραθεί από τη μία μεριά, έτσι, και να πάει και το κρυθαράκι μέσα. Και θα πάμε τώρα να το βράσουμε μέχρι να γίνει το κρυθαράκι μας. Το φαγητό μας είναι έτοιμο. Το κρυθαράκι εμένα μου πήρε 15 με 17 λεπτά περίπου, έτσι, για να ψηθεί. Σερβιρισμένο και έτοιμο, θα το δείτε στην αρχή του βίντεο. Αφήστε το λιγάκι να ρουφήξει λίγο ζουμάκι το κρυθαράκι, έτσι να φουσκώσει και σερβίρετε. Μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίησεις στα βίντεό μου, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μου, ό,τι θέλετε να έρθετε στις ομάδες μας Μαγειρικές Απολαύσεις και Γιώργος Ζόλης Μαγειρικές Απολαύσεις, και εμείς θα τα ξαναπούμε σύντομα με ένα επόμενο βίντεο. Γεια και χαρά σας!